The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. You cast a spell on me. You hit me like the sky fell on me, and I decided you look well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now I'll take you by the hand you another drink it if you can. Can you spend a little time is slipping away from us, so stay with me. Μπορούσε να πάρει την μπάλα και κόντρα αντεπίθεση έγινε λάθος πάση, τελικά ευνοήθηκε ο Ορφανός, ξεπέρασε όμορφα του Αστέρα. Νωρίς ακόμα, υπάρχει αρκετός χρόνος στην διάθεση και των δύο ομάδων. Καρβουνιάρης θα κάνει την ευκαιρία, ευκαιρία για να δούμε. Και έχουμε τώρα φυσικά Λόι. Γιατί και πάλι είναι απολύτες με τον Εφραγκουλόπουλο σε μεγάλη μέρα σήμερα να κάνει. Δεν είναι συνεχιστική φάση, κόπηκε από τους φιλοξενούμενους με τον Εφραγκουλόπουλο. Θα κάνει την όμως προσπάθεια από την παρέμβαση του Μπαρδούλη. Αφρεί αυτός τον Εφραγκουλόπουλο, Εφραγκουλόπουλος πέρασε, ευκαιρία Εφραγκουλόπουλος για να δούμε. Ο Τατάκης αυτό θα το εκτελέσει, ξαναπάρει την μπάλα, νέα κόντρα από τον Φραγκουλόπουλο, αλλάζουν ωραία έπαιξη με τον Μιλιούρδη, θα φτάσει η μπάλα τον Κινεράλη που χάνει όπως το χώρο της μεσαίας γραμμής. Μάνκο αλλάζει πανέμορφα από την άλλη πλευρά για τον Προϊστάκη που ανεβαίνει αυτός, θα βγάλει τη σέντρα, θα περάσει η μπάλα, όχι, θα κόψει ο Κωνσταντάκης, έρχεται όμως τον Μιλιούρδη που ξαναβγάζει νέα σέντρα. Προλάβει ο Μάνκο, θα συγκρατήσει εντός αγωνιστικού χώρου και βγαίνει από τα αριστερά τώρα στην αντεπίθεση. Πάντα Μάνκο με την μπάλα. Δίνει για τον Φραγκουλόπουλο, περνάει πολύ όμορφα αυτός, αφήνει το πλεονέκτημα ο κύριος, ανεβαίνει. Πάντα μηχανικά στην παλιά, ο Φραγκουλόπουλος όμως έχει γυρίσει κόμμα στην μπάλα. Και να δώσει πίσω για τον Καρδιάν, αυτός θα κάνει μια ματιά παλιά. Η μπάλα χάθηκε πολύ γρήγορα από τους συμμετούχους με τον Φραγκουλόπουλο να περνάει εξαιρετικά. Πάντα Φραγκουλόπουλος με την μπάλα. Συνεχίζει να κρατάει, θα δώσει για τον Γενεράλη, θα κάνει αυτός το σουίς, η μπάλα του Φιλούρδη. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια με το σούτ του Φραγκουλόπουλου, η μπάλα λίγα μέτρα φόρα, δυνατό βολέ. Εξαιρετικά κατεβάζει εκεί ο Φραγκουλόπουλος. Πίσω για τον Προϊστάκη, αυτός θα κάνει μια σέντρα. Μιλωνάς. Παλιά του Μάνκο εξαιρετική για τον Φραγκουλόπουλο. Φραγκουλόπουλος προσπαθεί να περάσει, δέχεται το μαρκάρισμα από τον πνευματικό και τον Πάονα. Ξαναφέρουμε τον Φραγκουλόπουλο. Πάντα Φραγκουλόπουλος θα πήγε να βγάλει μια δεξιά παλιά. Πέρασε για να δούμε τώρα το Χατζηγεωργίου. Θα κάνει μεγάλη παλιά. Θα σούτει, μεγάλη ευκαιρία. Εκπληκτική ευκαιρία για την... Τώρα προσπαθούν να βγουν από τα δεξιά στην αντεπίθεση, θα γίνει η σέντρα, ένα σούτ, μπάλα ψηλά από την αιστεία Πανάγουνα που καταφέρει να γίνει απειλητική. Διαμαρτύρεται ο Χαρτιάς, ο Λίμος Ορφανός έκανε το στήλος και άλλαξε για τον Γεναρέλη, άφησε αυτός για τον Φραγκουλόπουλο που βλέπω φυτίπλα. Παράλληλη σέντρα από τα αριστερά, Δημητρακάκης, το σούτ είναι καλό.
Απέκρουση από τον Εσπανάκο στην αγκαλιά του Αντωνιάδη με τα χέρια αυτός για τον Φραγκουλόπουλο. Φραγκουλόπουλος, πολύ όμορφη σέντρα για τον Ορφανό. Ο Ορφανός στα δεξιά με αντίπαλο τον Γεωργόπουλο. Ο Ορφανός θα περάσει. Και οι δύο ομάδες μέχρι στιγμής έχουν γυρίσει το play και αγωνίζονται σε αθλητικά πλαίσια σε αυτό το κέντρο. Δεν έκανε καλό διώξιμο ο Παπαδόπουλος, στάθηκε την μπάλα και πριν. Τώρα ευκαιρία για την ΑΕΛ με τον Φραγκουλόπουλο να αλλάζει. Φραγκουλόπουλο στο σουτ. Γκολ! Γκολ για την ΑΕΛ Νεάπολη. Φοβερό τέρμα από τον Φραγκουλόπουλο που στέλνει την μπάλα στο δεξί γάμα του Ανιφαντάκη που δεν μπορεί να τη δράσει ακριβώς στο 90 λεπτό. Η ομάδα του Βαγγέλη Κόντου κάνει το 2-3 με ένα καταπληκτικό τέρμα για highlight. Απίστευτα λάθη από τους αμυντικούς της Άνω Νεάπολης στοιχίζουν τον γκολ και δεν ξέρουμε αν θα προλάβουν τώρα οι παίκτες του Παναγιώτη Μωραήτη να ξαναισοφαρίσουν. Βλέπετε γρήγορη εκτέλεση του φάουλ, έγινε η σέντρα από τα αριστερά για τον Φραγκουλόπουλο. Αυτός ξεπέρασε πολύ όμορφα τον Ικαναρίδη, πεναλίσε με το σώμα του, έχασε. Ο Φραγκουλόπουλος κέρδισε και την κόντρα από τον Παπαδόπουλο. Κάνει πολύ όμορφη προσπάθεια. Κάνει την πάσα προς τον Δημητρακάκη. Έχασε αυτός. Η μπάλα όμως έχει μεγάλη περιοχή που πήγε. Καραδοκούσε ο Φραγκουλόπουλος, ο οποίος πιάνει ένα φοβερό κεραυνό και καρφώνει την μπάλα στο δεξί γάμα του Ανιφαντάκη, ο οποίος απλώς πέφτει στο έδαφος. Είναι αργός να αντιδράσει και βλέπουμε ένα από τα Καβουνιάρη. Αυτό είναι πιο κακιάρι, αυτό είναι πιο μπροστά. Από τα αριστερά που θα βγει η σέντρα. Απομάκρυνση της μπάλας από τον Κουνάδη. Θα γίνει ένα σούτ, η μπάλα περνάει μακριά και πάλι από την αιστεία του Χαμηλοθόρη. Και θα κλέψουμε τον Μάνκο. Ο Μιλωνάς αλλάζει με τον Φραγκουλόπουλο. Πάντα Φραγκουλόπουλο με την μπάλα. Ο Φραγκουλόπουλος θα κάνει την καθημερινή για τον Καρβουνιάρη. Καρβουνιάρης απέναντι στον Χαμηλοθόρη. Γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα. Εκπληκτικό πλασέ από τον Καρβουνιάρη που δέχτηκε την εξαιρετική πάσα του Φραγκουλόπουλου. Βρέθηκε απέναντι στον τερματοφύλακα Χαμηλοθόρη. Κατάφερε να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και να ανοίξει το σκορ εδώ, αγαπητοί τηλεθεατές, στο γήπεδο Παντελή Νικολαίδης ανάμεσα στην Νεάπολη και τον Ολυμπιακό Γερασιλείου. 1-0 στο 12ο μόλις λεπτό με τον γκολ του Καρβουνιάρη. Βλέπετε εδώ το σκορ, θα δέχεται τα συγχαρητήρια των Ισοτέλων και πάλι εδώ εξαιρετικό πλασέ, ψήλο κρεμαστό. Περνάει την μπάλα πάνω από τον Χαμηλοθόρη, τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού Κερατσιλείου, ύστερα από την εξαιρετική πάσα, πραγματικά πολύ έξυπνη πάσα του Φραγκουλόπουλου. Έβγαλε απέναντι από τον Χαμηλοθόρη και κάνει τη σέντρα, απομάκρυνση από τον Βασανίδη, νέα κεφαλιά από τον Μιλωνά. Ο Φραγκουλόπουλος θα περάσει, θα δώσει δεξιά. Θα βγει η σέντρα από τον Γενεράλη, τελικά ο Κοζάκης έχει να πάρει την μπάλα ο Κουνάδης, πιέζεται, κάνει ένα γέλημα και δώσει νέα κεφαλιά, το χαρτιά από Μαθήτη, Φραγκουλόπουλος και Λέκη. Και αλλάζει πολύ όμορφα από την άλλη πλευρά για τον Γενεράλη. Θα γίνει μια σέντρα, απομάκρυνση της μπάλας. Στο χώρο τώρα της μεσαίας γραμμής με τον Βαμβακάρη να έχει την μπάλα. Γυρνάει ο Φραγκουλόπουλος, κλέβει την μπάλα. Εξαιρετικός ο Φραγκουλόπουλος. Είτε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του γηπέδου. Και στο κατέα τώρα να περνάει, να βγει η σέντρα. Απομάκρυνση της μπάλας. Πολύ όμορφα τώρα εδώ. Προσπαθούν να πούν στην επίθεση τον Φραγκουλόπουλο. Ο Πολκίδος να το εκτελέσει, θα κάνει το γέμισμα. Κεφαλιά απομάκρυνση από τον Κουνάδη. Φραγκουλόπουλος ελέγχει.